Ναι, έτσι. Τι κάνετε, στρατηγέ? Τίποτα, αγοράζω ένα εισιτήριο για Μαϊάμι. Μα τι λες να κάνω, παίρνω την αστυνομία. Ναι, με ακούτε, θα στείλετε επιτέλους ένα περιπολικό, υπάρχει μεγάλη ανάγκη. Ατύχημα ήταν ότι σκότωσες άλλον αντί για μένα. Αυτό ήταν το ατύχημα. Ελάτε γρήγορα, πάμε να φύγουμε. Πάμε. Περάστε γρήγορα. Μπορείς να μου πεις τι ακριβώς κάνεις όλη την ημέρα και δεν καθαρίζεις? Γιατί βρίσκω αυτά εδώ στο δωμάτιό μου? Συγγνώμη, δεν θα ξαναγίνει αυτό, Φράου Ντελφίνα. Να θυμάσαι λοιπόν ότι εκεί είναι ο προσωπικός μου παράδεισος. Γι' αυτό δεν μου αρέσει τίποτα που να μην είναι δικό μου. Καλά, Ντελφίνα, εντάξει. Πώς κάνεις έτσι για ένα παιχνιδάκι, ηρέμησε. Ναι, αυτό πραγματικά ήταν πολύ σοβαρό και θα το κανονίσω αμέσως. Μείνετε ήσυχοι. Τι έπαθες και είσαι τόσο καλή? Τίποτα. Έλα, δώστα μου. Και τι κάνεις, τι θέλεις? Ευτυχώς. Είχα ένα πολύ άσχημο προαίσθημα. Α, ναι, μόνο ένα. Περίεργο μου φαίνεται, γιατί με τέτοια φάτσα τι τύχη να έχεις εσύ τώρα. Μα τι θρασής και αγενής που είσαι. Μιλώντας για θρασής και αγενής, να δώσεις νερό και φαΐ στα παιδιά που έχω κλείσει επάνω. Μη με κοιτάς με αυτόν τον τρόπο. Δεν είμαι άκαρδο τέρας, δεν θα πεθάνουν από την πείνα. Αλλά πρέπει να προσέχεις. Δεν θέλω φιλιά, δεν θέλω χάδια, δεν θέλω να τους δίνεις νόστιμο φαγητό. Με αυτόν εδώ τον τρόπο, ίσως μάθουν να φέρονται σωστά. Φραγκό, τι κάνεις εκεί? Άκουσέ με, πρέπει να φύγεις, Αμελή, να φύγεις αμέσως. Τι, Φραγκό? Θα αφήσεις την Ντελφίνα να με πετάξει έξω? Περίμενε, ηρέμησε, Αμελή, ηρέμησε, σε παρακαλώ, το σπίτι είναι ένα χάος, δεν θα το αντέξεις. Ούτε κι ώρα, Μύρο, δεν βλέπεις? Σε παρακαλώ, πρέπει να φύγεις, άκουσέ με. Έτοιμη, Βαλέτσα. Φράγκο, αυτός είναι ο λόγος ή δεν με θέλεις πια? Όχι, δεν είναι έτσι, όχι. Φράγκο, το είδα στα μάτια σου. Και ξέρω ότι τώρα τελευταία δεν νιώθεις το ίδιο για μένα. Αμελή, εγώ δεν θέλω Όχι, να... μην προσπαθείς να μου πεις ψέματα. Σε παρακαλώ, δεν το αξίζω. Όχι, και βέβαια δεν τα αξίζει, σε παρακαλώ, όχι. Όντως έχω αλλάξει και... δεν ξέρω, αυτά που έγιναν με πείραξαν. Δεν ξέρω ποιος είμαι, δεν ξέρω τι νιώθω για σένα, δεν ξέρω τίποτα, δεν ξέρω. Απλώς ξέρω ότι νοιάζομαι για σένα και... δεν θέλω να πάθεις τίποτα, ούτε ο γιος σου, αλήθεια. Σε παρακαλώ, Αμελή, πρέπει να βοηθήσω την οικογένειά μου τώρα, εντάξει? Το ξέρω. Καταλαβαίνω. Ευχαριστώ. Πάντως, Φράγκο, εύχομαι να ξεκαθαρίσεις τα συναισθήματά σου για να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις όλη αυτή την κατάσταση. Ναι. Να ξέρεις ότι πέρασα πολύ όμορφα μαζί σου. Και δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Πες μου, έδωσες νερό και ψωμί στα κακομαθημένα? Γεια, Φράου Ντελφίνα, ναι. Και τι σου είπαν? Dankeschön. Συνέχεια ευχαριστώ. Τι είναι αυτό? Τα παιδιά το έσχασαν. Και εσύ το ήξερες. Τι να ξέρω, Φράου Ντελφίνα. Κάνε προσευχές, κινδυνεύεις. Βλάχα! Θα σε σφάξω. Βοήθησε, δεν μου βοήθησε, σε παρακαλώ, βοήθησε. Άσε με, γελίε! Σκάσε λοιπόν και μπες μέσα τώρα. Θα το πληρώσεις! Θα σου Βάλε τα δείξω! πόδια μέσα. Βάλ τα μέσα, αλλιώς θα στα κόψω. Μέσα τα πόδια σου. Να και η αστυνομία. Μην πάτησες, Τα πόδια σου, σε παρακαλώ. Πρόσεχε. Μα
Ακίνητη, τι τρέχει εδώ. Όχι! Συνοπέδες, μα τους συνοπέδες. Αφήστε με! Πάρ' τον μέσα, πάρ' τον. Κάτω τα χέρια! Φλωρίσιτα μου, έρχομαι μωρό μου, Φλωρίσιτα μου, έρχομαι. Δεν μίλησα, κύριε. Τι τρέχει, Ηρέμησε, μην ανησυχείς Μάξιμε, ηρέμησε. Μα ποιος ανησυχεί, Λορέντζο, εγώ δεν ανησυχώ. Δεν μίλησα. Άκουσε με Μάξιμε. Ανάπνευσε, ηρέμησε, τίποτα δεν έχεις πάθει. Αλήθεια σου λέω. Εσύ μου μίλας, Ευαρίστο. Τι. Βέβαια, εγώ μίλησα, κυρία. Αχ, πείτε μου, τι έπαθε. Έχει πάθει σοκ. Έπαθε σοκ, ασθενοφόρο. Όχι, πάρτε με από εδώ, πάρτε με. Θέλω να φύγω από εδώ, πάρτε με. Ελάτε, κύριε, θα σας ετοιμάσω ένα μπάνιο, κύριε, με άλατα, να χαλαρώσετε. Είχατε απέσια μέρα, όχι από εκεί. Έχει πράγματα, εδώ να έρθετε. Όχι, εκεί δεν είναι καλά. Μπείτε μέσα. Εδώ είναι καλά. Ευαρίστο. Σας παρακαλώ, να καθίσετε, ξεκουραστείτε, κύριε, εδώ. Ευαρίστο, με βοηθάς, σε παρακαλώ. Ναι, έρχομαι. Πάω στο παράλυτο το γραμματέα σας, κύριε, και έρχομαι. Ευαρίστο. Ναι, εδώ είμαι. Ωραία. Ναι. Γεια σου. Γεια. Τι. Εγώ. Ευαρίστο. Άκουσε. Ευαρίστο. Δεν έχεις τίποτα, ηρέμησε Μάξιμε, δεν έχεις τίποτα απολύτως. Ευαρίστο. Ακούω φωνές, Ευαρίστο. Πάμε στην εξοχή. Όχι στην εξοχή, στο σπίτι μου. Κάσε! Κύριε, βασικά με αυτά που κάνετε, πρέπει να πάτε σε ψυχιατρίο ή σε ένα κομμωτήριο για τα μαλάκια σας. Όχι, ναι. Είμαι καλά. Είμαι καλά. Ωραία. Μην ανησυχείτε. Εγώ δίνω μερικές πληροφορίες στην αστυνομία και επιστρέφω αμέσως για να σας ξαναπάρω, εντάξει? Ναι. Εντάξει. Είστε εδώ. Κάποιος είστε εδώ. Όχι. Κανείς. Μα πού πήγατε. Θα ήταν σοκ. Θα ήταν το σοκ δηλαδή. Περίμενε, μη με κάνεις να βάλω κι άλλη δύναμη. Μη φωνάζεις σαν τρελός, θα σου εξηγήσω γιατί είμαι εδώ και τι ακριβώς σε θέλω. Τι να μου εξηγήσεις αφού δεν ζεις πια. Ναι, το ξέρω, αλλά μπορώ να σου μιλάω. Λοιπόν, θα με βοηθήσεις σε κάποια θέματα, Μάξιμε. Δεν δίνω δεκάνα για το τι θες εσύ. Σε παρακαλώ, Μάξιμε, σε έσπρωξα για να σε σώσω. Μου το χρωστάς, έτσι δεν είναι? Καλά. Μόνο αυτό όμως. Μόνο αυτό. Πάμε στο σπίτι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μα με τα ρούχα αυτά δεν μπορώ να εμφανιστώ, ξέρεις, πρέπει να αλλάξω. Εντάξει, καλά, πάμε στο σπίτι σου να αλλάξεις, αλλά μετά θα πάμε στο σπίτι μου γιατί δεν έχω πολύ χρόνο στη διάθεσή μου. Μ' ακούς? Ναι, να πάμε. Παλιόγλωσσο, θα σε βρω κάποτε. Πού να είναι ώρα για αυτά τα καθάρματα. Θα τα βρω, δεν θα τα βρω. Αλλήμονό τους. Εγώ είπα, δεν ξέρω τίποτα. Φτάνει! Μη μου λες ψέματα εμένα, αλλά αμέσως τώρα πες μου που είναι τα παιδιά. Λιώσε μου το κεφάλι, κάντο μου κομμάτια, ψήσε με σαν κοτόπουλο στο φούρνο. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Τι τρέχει, γιατί τρομάζεις την Κρέτα? Γιατί με κανένα τρόπο δεν θέλει να μου πει που είναι τα παιδιά και η γλωσσού. Για σκέψου κάτι, Δελφίνα. Αν σε έβλεπε κάποιος να απειλεί στην Κρέτα και σε φωτογράφιζε, θα έχανες την επιμέλεια. Τούτη, μη μου μιλάς έτσι, εγώ τα κανόνισα όλα. Παρακαλώ δες. Τι είναι αυτό?
Ένα εισιτήριο για το Λονδίνο για να φροντίζεις τη Μάγια. Είδες τι κάνω για σένα, να χωρείς σε 2 ώρες. Δεν φεύγω έτσι, Δελφίνα. Τότε και εγώ θα τη φέρω πίσω και θα τη βάλω εσωτερική. Καλά. Καλά θα πάω. Αλλά αργά ή γρήγορα θα το πληρώσεις αυτό. Μη μου μιλάς έτσι. Δεν είμαι άκαρδη, είμαι απελπισμένη από το χαμό των παιδιών μου, καλέ μου Ματία. Καρδούλα μου γλυκιά, δεν παίρνεις τον καλό δικαστή που σου είπε ότι σε περίπτωση ανομαλίας θα βοηθούσε? Δίκιο έχεις. Για να δω, η εξαφάνιση των παιδιών μετράει σαν ανομαλία? Μετράει άραγε? Ναι, Σάντρα, φεύγει με το επόμενο λεωφορείο. Ναι, και εγώ σε αγαπάω, σε φιλώ πολύ. Εντάξει, γεια. Έλα, η μαμά σου σε περιμένει στη Σάλτα, εντάξει. Δεν θέλω να φύγει, εγώ θα μείνω μόνος μου εδώ. Δεν θα είσαι μόνος, θα έχεις εμάς και τον αδερφό σου που σε προσέχει. Από εκεί ψηλά, από τον ουρανό. Ναι, από τον ουρανό, αλλά δεν βοηθάει και λίγο. Μην το λες αυτό, με κάποιο τρόπο ξέρω ότι ο Φέντε θα μας βοηθήσει. Μην ανησυχείς. Φλόρ, για παιδιά, μωρό μου, πρέπει να βιαστούμε. Το λεωφορείο φεύγει σε μισή ώρα. Σε μισή ώρα. Την πάω εγώ, μείνε με τα παιδιά. Θα πας με τη Βιολέτα? Ναι. Να μην είσαι μόνη? Θα πάω, Φλόρ. Ξέρεις, δεν θέλω να φύγω και να τα αφήσω όλα έτσι, Φράγκο. Ματιά, η Μάγια σε χρειάζεται. Είσαι ο μόνος που μπορεί να τη βοηθήσει. Σε παρακαλώ, φύγε. Σε παρακαλώ. Πολύ καλά. Δεν ξέρω τι να πω, δεν είμαι καλός σε αυτά, αλλά... Να τους προσέχεις όλους, έτσι. Ναι. Και εσύ να προσέχεις, έτσι. Πάρε μας. Ναι. Στο καλό. Συγγνώμη, ο Ραμύρο έχει μπει ήδη στο ταξί. Πάω εγώ, εντάξει, πάω εγώ. Ευχαριστώ. Αμελή, καλύτερα να φύγεις τελικά. Να φύγεις μακριά. Συγγνώμη, Αμελή, συγγνώμη. Συγγνώμη που δεν σου έδωσα ό,τι ήθελες, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Σε καταλαβαίνω. Πάρε. Είναι το τηλέφωνο μου. Θα με βρίσκεις πάντα εκεί. Πάρε με όποτε θέλεις. Για ό,τι και να χρειαστείτε, εσύ ή τα αδέρφια σου, στηρίξου πάνω μου. Εντάξει. Σε ευχαριστώ. Και εσύ μπορείς να στηρίζεσαι επάνω μου. Αλήθεια. Για πείτε μου, δώσετε εντολή έρευνας για τον εντοπισμό τους. Δικαστά, εδώ Μαλάλα το Ρεσοβιέδο. Ψάξτε τους παρακαλώ αν θέλετε στην οδό των Φιλιών. Τουλάχιστον η μικρή μου έφυγε για τη Σάλτα. Και εσύ, Φλόρ, τι θα κάνεις, θα φύγεις σίγουρα? Τι θες να κάνω? Δεν έχω άλλη επιλογή εξάλλου. Είναι παράξενο, αλλά νιώθω ότι ο Φέντε με έψαχνε. Φλόρ, ξέρω. Φλόρ. Ναι, ξέρω τι θα μου πεις, ξέχνα το, αλλά δεν είναι εύκολο και δεν θέλω. Η αστυνομία, Φλόρ. Θεέ μου, η μπάτσι. Θεέ μου. Τους έστειλαν οι μάγισσες. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα έρθουν εδώ. Θα έρθουν εδώ. Θα έρθουν εδώ. Ξέρω, φέρ τα παιδιά, φέρ τα. Σίγουρα δεν σε είδαν οι μπάτσι. Ναι, σίγουρα, απλώς δεν ξέρουμε πού να πάμε. Άκου, περίμενε λιγάκι, σου στέλνω βοήθεια, εντάξει. Ήδη μιλάς με τη γλωσσού, την κλέφτρα. Τι λες, καμία σχέση. Τι λες τώρα? Δεν πάει να τη βοηθάς όσο θες. Όσο φέρετε χαζά με τα παιδιά, με συμφέρει εμένα, γιατί όταν την πιάσουν, θα τη φέρουν σε μένα. Μα ποιος σου είπε ότι μιλούσα στη Φλωρισιέντα? Στην Αμελή μιλούσα, Στην Αμελή. Και δεν ξέρω πώς θα αντιδράσεις βλέποντας αυτό το βίντεο. Όμως αυτό που βλέπεις τώρα είναι ένα θαύμα. Μην αισθάνεσαι ότι είσαι μόνη σου. Γιατί θα με πάντα δίπλα σου και θα σε προσέχω. Ένα μέρος της ψυχής σου. Για πάντα μαζί σου. Μαζί σου. Είμαι δικός σου. Αυτό είναι δικό σου. Δώσε η μαμά μου στη μαμά σου. Για να σου δώσει και να διώξει όλους τους φόβους σου μακριά. Πίστεψέ το. Πρέπει να πιστέψεις πως η αγάπη μας δεν θα πεθάνει ποτέ. Τώρα πρέπει να
κλείσει την καρδιά του μάτια. Θα είστε για πάντα ενωμένοι. Παρακαλώ, κλείστε τα μάτια σου. Σηκώσου ότι θα είμαι δίπλα σου. Αγάπη μου. Πάντοτε εδώ. Λες. Ελάτε, παιδιά. Ελάτε. Καθίστε, βολευτείτε, ηρεμήστε εδώ πέρα. Εδώ δεν θα σας ενοχλήσει κανένας. Σίγουρα, Αμελή, δεν ενοχλούμε. Ασφαλώς, μην ανησυχείς, ηρέμησε. Σας στο σπίτι σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Βολευτείτε, παιδιά, ηρεμήστε. Εδώ δεν θα μας βρει κανένας. Θα πάνε όλα καλά. Ωραία. Πολύ καλά. Εντάξει είμαστε εμείς. Έλα, δώστε μου αυτό. Θα το βάλω εγώ από εκεί. Μου λείπεις. Λοιπόν, παιδιά, Πάνε να κάνεις κάτι, μην αργήσεις πολύ. Μαζεύεται κόσμος και χορεύει. Εγώ είμαι, εντάξει, εγώ είμαι. Μας τρόμαξες. Ναι, καλά. Αμελή, πώς να σε ευχαριστήσω. Σε ευχαριστώ. Αχ, όχι, μην με ευχαριστείς. Αν είναι δυνατόν, ηρέμησε. Ελάτε, παιδιά, ας ανέβουμε Είσαι λίγο εντάξει, πάνω. Φλόρ. Είσαι καλά. Ναι, θα πάμε να φτιάξω φαγητό. Πολύ. Ωραία, θα φάμε. Αχ, ναι. Θα φάμε. Ωραία, επιτέλους. Αχ. Τι κάνετε εδώ, πώς μπαίνετε εδώ πέρα? Είναι ιδιωτικό μέρος. Συγγνώμη, αλλά θα πρέπει να φύγετε. Τι κάνετε εδώ? Νάτι, κύριε δικαστά, αυτή είναι η απαγωγέας. Πώς τόλμησες να κάνεις κάτι τέτοιο, Φλόρ? Έγινες μια απαγωγέας, μια κοινή εγκληματία. Πάρτε την. Ναι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Παιδιά, εμποδίζετε τη δικαιοσύνη. Αυτή η γυναίκα πήγαγε τα αδέρφια σας και... Σας παρακαλώ, κοιτάξτε. Προφανώς έκανε πλήση εγκεφάλου στα μικρά μου. Και αυτά τα παιδιά δεν την αγαπάνε καθόλου. Και τα κλείδωσε στη σοφίτα χωρίς νερό και φαγητό, χωρίς τίποτα. Αλήθεια είναι αυτό, Και Φεντερίκο θέλω να σε πετάξει έξω. Φάνη! Σιωπάστε όλοι! Αλλιώς θα σας συλλάβω αμέσως τώρα! Μα τι λέτε τώρα? Καλά, ας κάνουμε κάτι. Μέχρι να ξεκαθαριστούν όλα, τα μικρά θα μείνουν με την κυρία Φριτζενβάλντεν. Μα δεν είμαι και εγώ μαζί σας, παιδιά. Δεσποινής, όχι. Θα έρθετε μαζί μου στο τμήμα για ανάκριση. Όχι, μην την αγγίξετε. Έτσι μιλάτε. Είμαι σίγουρη ότι θα έχουμε αίσιο τέλος, ότι όλα θα πάνε καλά. Θα το κανονίσω εγώ, πάμε. Πάρτε τη. Φλόρ, ηρέμησε και μην ανησυχείς, Φλόρ. Είναι τρομερό που κάποιοι στη χώρα μας δυστυχώς δεν εμπιστεύονται τη δικαιοσύνη. Σας είμαι ευγνώμων για ό,τι κάνατε για μένα. Απλώς επιβάλλουμε τον νόμο, κυρία. Πηγαίνουμε. Εσύ φύγε με τα παιδιά, εντάξει, θα πρώτη Φλόρ. Όλα θα πάνε καλά. Ηρέμησε. Όλα θα πάνε καλά. Μα δεν καταλαβαίνω. Πού σας βάλανε έτσι εδώ μέσα? Είσαι καλά? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Τίποτα, Φράγκο. Μπορείς να στηριχτείς σε μένα για ό,τι θέλεις. Ναι, ευχαριστώ. Μα δεν είμαι φάντασμα. Καλά λες, συγγνώμη, με συγχωρείς, το ξεχνάω. Αμάν πια. Δεν μ' αρέσουν αυτά καθόλου. Σε παρακαλώ, Μάξιμε, πάψε πια να γκρινιάζεις και βάλε το φάκελο στο κρεβάτι. Σε αυτό με το κίτρινο σκέφασμα, έλα. Εκεί. Μπράβο, τα γόρι μου, έτσι. Καλά, κάτι άλλο εξοχότατε? Ναι, τώρα πάμε στο γραφείο να γράψουμε κάτι. Έλα. Είσαι απέσια μάγισσα! Είσαι άρρωστη, πώς τόλμησες να φυλακίσεις τη Φλόρ, Φυλάκισε τη Φλόρ. Α, επικίνδυνη η Ντελφίν, Όχι, όχι, πρέπει να τη διώξουμε τώρα. Προχώρα. Άστον! Αχ, Θεέ μου, τι να κάνω κάτι για τα παιδιά ή για τη Φλόρ, τι να κάνω τώρα, τι να κάνω. Κάτσε. Έχω μια ωραία ιδέα. Λορέντζο, ναι, άκου τι θα κάνεις. Έλα, γεια σου. Μα κάτσε μιλάω στο τηλέφωνο, κάτσετε. Εξηγήστε μου λοιπόν, κακομαθημένα. Μα δεν τρέπεστε? Δεν μας τρομάζετε, δεν θα σταματήσουμε μέχρι να βγει η Φλωρισιέντα. Να βγάλεις τη Φλόρα από τη φυλακή.
Εδώ μέσα θα κάνετε ό,τι θέλω εγώ. Διαφορετικά καθημερινά θα τιμωρείστε. Έτσι νομίζεις. Πάμε. Πάμε. Τι παλιόπαιδο, Θα πρέπει πολύ γρήγορα να ξεφορτωθούμε τους δίδυμους. Θέλω μόνο τα μικρά να μείνουν εδώ για να πετύχει το σχέδιό μου. Ναι, καρδιά μου. Μπορεί για το να λαμβάνεις. Ναι, αλλά δεν θέλω αίμα, δεν θέλω αίμα. Σκάσε, ηλίθιε. Πώς με φυλακίζετε για κάτι που δεν έκανα? Μοιάζω απαγωγέα θεών παιδιών εγώ, κοιτάξτε με. Φαίνομαι για κακιά. Ηρεμήστε, δεσποινής Φατσαρίνο. Είστε εδώ για να καταθέσετε. Αυτό μόνο. Άντε πάμε πάλι. Πρέπει να καταθέσω. Με κρατάτε εδώ μέσα και λέμε βλακίες. Ενώ η Ντελφίνα ετοιμάζεται στο σπίτι να φάει τα παιδιά. Το θεωρείτε σωστό αυτό, κύριε? Τι λέτε? Σταμάτα, αλλιώς θα σε συλλάβω για παρακόλληση δικαιοσύνης. Κατάλαβες? Πράγματα που δεν υπάρχουν. Μην απειλείτε με βλακίες. Σας παρακαλώ, γιατί θα με συλλάβετε? Επειδή χτυπάω το γραφείο σας, επειδή έχω μπούκλες και όμορφα μάτια ενώ εσείς δεν έχετε? Έλα, πάρτε την, βγάλτε την έξω. Πάρτε την αέρα. Όταν θελήσω να απαντήσω, θα απαντήσω. Πάρτε Μέχρι την τότε δεν λέω τίποτα. Πού είναι η Φλωρισιάντα, πού την έχετε, πού την πήγατε? Εγώ, ο Φεντερίκο Φρίτζενβάλντεν, δηλώνω με υπευθυνότητα και έχοντας σώας τας φρένας ότι αν μου συμβεί κάτι αφήνω μοναδικό κηδεμόνα των αδερφών μου, τον... Λοιπόν, τώρα εδώ βάζουμε εσένα, έτσι? Τι? Όχι. όχι. Δεν μπορώ να το κάνω εγώ αυτό, δεν μπορώ. Γιατί? Γιατί έτσι, γιατί έχω τη ζωή μου και στη ζωή μου δεν θέλω παιδιά και οικογένεια. Γι' αυτό. Καλά, άσε μένα. Έλα. Όχι, δεν είναι τα γράμματα μου αυτά. Όχι, είναι τα δικά μου. Τώρα θα υπογράψω εδώ και εσύ θα υπογράψεις εδώ. Δεν μπορώ! Δεν καταλαβαίνεις. Εγώ δεν μπορώ να φροντίσω τον εαυτό μου και θες να φροντίσω μια οικογένεια. Πώς θα γίνει αυτό? Μάξιμε, να σε αναγκάσω? Όχι, άκουσε με. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Μπορώ να κάνω τα πάντα, αλλά όχι αυτό, όχι. Έλα και υπόγραψε εδώ, έτσι. Πάρε το μολυβάκι αυτό και υπόγραψε, ναι, έτσι. Μπράβο τα κόρη μου. Τέλεια. Δελφίνα, κάντο. Απόσυρε τις κατηγορίες για τη Φλόρ. Ο Λορέντζο περπατάει. Είσαι τρελός αν νομίζεις ότι μετά από όλα αυτά που πέρασα για να την ξεφορτωθώ θα τη βγάλω τώρα από τη φυλακή. Άγγελέ μου, θα βγει λόγω έλλειψης στοιχείων. Θα χάσεις την κυδαιμονία τους από ένα λάθος. Δέλφη, άκουσέ με, μην το κάνεις, μην κάνεις αυτό το λάθος. Μην το κάνεις, εντάξει? Δύσκολα φτάσαμε εδώ. Μην το χαλάσουμε τώρα. Καλά. Πολύ καλά. Θα αποσύρω την κατηγορία. Ωραία. Αλλά δεν θέλω να την ξαναδώ ποτέ εδώ μέσα. Κάτι θα σκεφτούμε. Με βοηθάς? Είμαι κουρασμένος. Σε παρακαλώ. Δελφίνα, μωράκι μου, ναι. Περίμενε. Τον άτιμο, πώς γίνεται? Το κάθαρμα με δούλευε τόσο καιρό και μάλιστα είναι με την Δελφίνα. Είδες λοιπόν τι είναι αυτή η μάγισσα? Έλα λοιπόν, μη χάνουμε χρόνο, πάμε με το γράμμα στο δικαστή γρήγορα. Ναι, κύριε. Και μετά να βρούμε τη Φλόρ. Μπήκα στο νόημα τώρα. Δεν μπορούμε να φύγουμε γιατί θα θυμώσουνε και θα μας φάξουνε. Αλλά δεν θα ζούμε και με το φόβο, έτσι. Δεν είναι δυνατόν. Ναι, αλλά άκου λίγο. Όσο εμείς είμαστε εδώ αναλύοντας την ψυχολογία της αντίστασης, η Φλόρ είναι μέσα, Να περικυκλώσουμε το τμήμα, να σώσουμε τη Φλόρ. Καλά μας φαντάζεσαι με το περιπολικό με τη σιρήνα ανοιχτή. Σκάσε, τι λες? Η φαντασία, σας θυμίζω, δεν είναι της μόδας. Λοιπόν, τη Φλόρ την προσέχει ο Φράγκο και... Ποιος πήρε την κάμερα? Μην αρχίζεις με την κάμερα τώρα, αλλά τελείωνε. Ήταν στο κουτί της.
Μη ρωτάς Ήταν στο τώρα κουτί κάτι της και κάμερα, τώρα... Νικόλα. Δεν είναι ώρα για τέτοια πράγματα. Μην πειράζετε τα πράγματά μου. Ναι. Τι? Πώς απήχθη? Τι? Ναι, φέρε τα λεφτά, έτσι. Γιατί αλλιώς η γριούλα χάθηκε. Με πιάνεις, Και πόσο να στη χρεώσω? 200.000, 2 εκατομμύρια, έτσι. 2. Θα στα φέρω. Πες μου πού. Πες μου πού. Κάτσε να σημειώσω. Μην κάνεις τίποτα. Σε οικετεύω. Κύριε, ακούστε με, η Φλωρισιέτα είναι η νταντά του σπιτιού και όλοι τα πάμε πολύ καλά μαζί της, αλήθεια. Και αν τα αδέρφια μου θέλουν να είναι μαζί της τώρα, δεν είναι έγκλημα αυτό. Λοιπόν, συγγνώμη κύριε δικαστά. Ναι, περάστε. Θέλω να αποσύρω την κατηγορία της κυρίας Φρίτζεν Βάλντεν ενάντια στη Φλωρένσια Φασαρίνο. Το ξανασκέφτηκε και... Συγγνώμη. Ναι, ευχαριστώ. Θεωρεί ότι η δυσποινής Φλωρισιέντα είναι αθώα. Ωραία. Αν είναι έτσι, δεν υπάρχει λόγος να την κρατάμε άλλο εδώ. Φρουρή, φέρτε παρακαλώ τη δεσποινίδα Φατσαρίνο. Μην με αγγίζετε, να είμαι ήρεμη και καλή όπως με θέλετε, γιατί μπορώ να σας τα ψάλω για τα καλά. Για παράδειγμα. Όχι, σταμάτα Φλωρισιέτα, αλλά θα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προχώρα σε παρακαλώ, πάρε το σκάσμα επιτέλους. Ναι. Φράγκο, άκουσέ με. Απήγαγαν την Κρέτα. Τι? Θα έχει κάτι? Όχι, πρέπει να φύγω. Τα λέμε στο σπίτι, γεια Φλόρ. Δεσποινής Φλωρισιέντα, θέλετε να σας πάω? Ναι, γρήγορα για την Δελφίνα, ποιος ξέρει τι κάνει. Τα λέμε, με συγχωρείτε. Τι ήθελες? Παρακαλώ, μη φωνάξεις. Όχι, μη φωνάξεις. όχι. Απήγαγαν την Κρέτα. Τι? Παρακαλώ, μη φωνάζεις. Ποιος το έκανε? Εσύ και τα λεφτά και μου είπα να τους τα πάω και πάω να τα δώσω. Καλά, κάτσε. Είναι επικίνδυνο. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Να πάρουμε ένα ρόπαλο καλύτερα. Ρόπαλο, ναι. Πάμε. Ελεύθερο το πεδίο. Ηλίθι. Πολύ ηλίθι. Πιο πολύ ηλίθι ακόμα και από ποιον? Από το Φεντερίκο το μεγάλο βλάκα. Τώρα λοιπόν μαμά, αναλαμβάνουμε τα μικρά. Να σε γλυκιά με τα μικρούλια. Μικρούλια! Γλυκά μου μωρούλια, πού είστε? Τι τρέχει? Τι θέλεις εσύ εδώ παλιόγλωσσου, εξαφανίσου από το σπίτι. Δεν φεύγω ακόμα κι αν στείλεις 100 αστυνόμους, γιατί εγώ θα ζητήσω την περιουσία σαν τη Γιάν και θα σε διώξω από εδώ για να μείνω με τα παιδιά και να είμαι ευτυχισμένη. Ακού κάτι, κοπελίτσα. Αν θες τα παιδιά να μείνουν σώα και αυλαβοί, καλύτερα να κάνεις ό,τι εμείς σου λέμε. Τι να κάνω? Αρχικά θα πας στο κομμωτήριο και θα πιάσεις εκεί δουλειά. Μα εγώ είμαι νταντά, δεν είμαι κομμωτήριο. Μόνο. Εσύ ξέρεις και να καθαρίσεις πολύ καλά και αυτό θα κάνεις. Άντε στο κομμωτήριο. Στο κομμωτήριο είπα. Με πιάσε ένας ξερόβιχας. Ναι. Μάξιμε, ναι. Η δεσποινής Φλόρ πάει στο κομμωτήριο, ναι, ναι. Πάω από εκεί. Όχι από εδώ. Πάω από εκεί. Είπα από εδώ. Καλά, πάμε από εκεί. Πάμε. Τα μάξι μου! Περίμενε. Όχι, σε παρακαλώ, μην χάνεις χρόνο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Πάμε στη Φλωρισιέτα. Πάμε, γρήγορα. Τώρα θα σας κάνω πολύ πολύ όμορφους, γιατί εγώ με τα παιδάκια μου θα πάω μια βολτίτσα, ναι? Ναι, Τόμι, ναι, Μάρτιν. Πάμε, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εδώ, είπαν εδώ. Ναι, εδώ είπανε, αλλά δεν είναι κανείς, έτσι είπαν. Τι να πω? Πολύ περίεργο. Εκεί. Τι είναι αυτό? Πού είναι η Γκρέτα? Μα ποιος το έκανε αυτό? Η Δελφίνα. Μπορεί. Η Δελφίνα το έκανε. Σίγουρα αυτή το έκανε. Γιατί να το κάνει αυτό? Κατάλαβε, Δελφίνα, πως η αγωνία μας δικαιολογείται. Θέλουμε να μάθουμε γιατί μας έφερες εδώ. Μα γιατί? Τι σχέση έχει η Φλόρ με όλα αυτά?
Φτάνει, παιδιά. Σας είπα ότι μετανιώνω. Από τώρα και μπρος θα είμαστε πολύ καλοί φίλοι. Αν κάνετε ό,τι λέω, όλα θα πάνε καλά. Όχι, όχι, κι αν δεχτώ τι. Όχι, Ναι, όχι. παιδιά, σας παρακαλώ, ελάτε τώρα. Θα γίνουμε πολύ καλοί φίλοι. Μην είστε χαζοί. Κάντε ό,τι σας λέω, σας παρακαλώ, εντάξει. Ναι. Ναι. Πάμε. Ναι, αλλά τι σχέση έχει αυτό το σχόλιο το απέσιο με αυτά που μας λες? Η κύρα Φρίτσενβάλντεν. Ναι, ίδια. Σας έφερα τα παιδάκια. Ελάτε, μικρά μου. Θα τα πάρω εγώ. Εγώ δεν. Πάμε, παιδιά, σας παρακαλώ. Είναι έκπληξη, μη μου τη χαλάτε. Ελάτε, αλήθεια. Ελάτε, πάμε, περάστε. Έλα, Μάρτιν. Μην ανησυχείς, μικρέ, εσύ, γιατί αν δεν μας αρέσει θα φύγουμε αμέσως από εδώ. Με πιάνεις, Έλα, πάμε. Πάμε. Ωραία. Άρα μου τα αφήνεις εδώ. Σαν να ήταν δικά σου. Σου αφήνω μια τσάντα με τα πράγματά τους, αν και δεν νομίζω να τους χρειαστούν πλέον. Καλά. Σε 2 μήνες μπορούν να επισκεφτούν την οικογένειά σας. Με τίποτα. Αποκλείεται. Τα παιδιά δεν πρέπει να δουν τον ήλιο τουλάχιστον μέχρι το τέλος της χρονιάς. Πάμε. Τι περπατάς τόσο αργά, έλα, προχώρα. Μπες. Γεια, Βιολέτα. Γεια σου, μωρό μου, πώς πας? Τέλεια. Έλα. Γλύψτα. Τι? Συγγνώμη, αλλά όλα εδώ είναι καθαρά, όλα είναι σε τάξη. Άκουσες? Το άκουσα. Όλα σε τάξη, ναι. Άκρη. Λοιπόν. Τι κάνεις εδώ? Τώρα. Σταμάτα, μη. Σταμάτα. Σταμάτα. Τρελάρα. Σ' αρέσει? Έχει τρελαθεί τελείως. Κομμωτήριό μου. Όχι, σταμάτα, σε παρακαλώ. Παρακαλώ. Τώρα. Είναι καθαρά. Είναι καθαρά. Τρελάθηκε, Φλωρισιέντα. Τι κρίμα. Τώρα γίνεται χαμός. Καθάρισε. Γλωσσού. Α, ναι. Τι θα κάνεις? Πού πας? Θέλεις να καθαρίσω? Πάρε, πάρε. Ήθελες να καθαρίσω? Καθαρίζω κι εγώ. Έλα λοιπόν. Έλα. Σε σφάξω. Είστε αυτού. Για όλα αυτά που της τώρα. Κλείστο. Πάρε. Βιολέτα. Συγγνώμη. Σιγά, σιγά. Όχι, όχι. Όχι, περίμενε, άσε να το φτιάξω. Φλωρισιέντα, φέρε την πυροσβεστική. Θα το φτιάξω αμέσως. Τι θα φτιάξεις? Αυτό θέλει αντλία. Σταμάτα, Βιολέτα, με βρέχει, σταμάτα. Θα μας διώξουνε. Θα μας διώξουν τα γειτονιά. Βιολέτα. Έλα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, κάνε πιο γρήγορα, κάνε υπομονή, κοντεύουμε. Έλα. Κάτσε, δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Ένα διαλυματάκι. Τι διαλυματάκι, πρέπει να πάρεις λουλούδια στη Φλωρισιέντα. Πάμε, πού πάμε? γρήγορα. Στρίψε. Πάμε, έλα. Αριστερά. Έτσι. Σταμάτα, δώσ' το μόνο, περίμενε. Θα το φτιάξω, μην ανησυχείς. Τι έγινε, τι πάθατε εδώ? Όχι, παιδιά, είναι όλα καλά, εντάξει, είναι όλα υπό έλεγχο, κανένα πρόβλημα. Τι γίνεται εδώ? Πάρε αυτό εδώ. Έλα, Μαξιμέλα. Έλα. Τι έγινε τώρα, γιατί σταματάς Είναι ξεφουσκωμένο το λάστιχο, δεν το βλέπεις, έχει τρύπα. Τρύπα, λέει, έλα, προχώρα τρέχοντας. Τρέχα, Μάξιμε, τρέχα. Τρέχοντας. Δεν βλέπεις ότι πεθαίνω, δεν μπορώ άλλο. Πάμε, έλα. 1, 2, γρήγορα, έτσι, 1, 2, προχώρα, μπράβο, αγόρι μου. Έλα, φιλτάρα μου. Κάνω ότι όλα είναι εντάξει, όλα είναι καλά.
Όχι τίποτα απολύτως. Βοήθαμε με την Αντλία. Μα τι γίνεται? Τίποτα, λίγο σαφρός, τίποτα. Είναι όλα καλά. Λίγο το λες. Έτσι. Σιγά Βιολέτα, έσπασε στην Αντλία. Εσύ έσπασες στην Αντλία. Θέλω να φωνάξουμε την ασβεστική. Ναι. Μα σου λέω πρέπει να το κάνουμε. Αν δεν μπορούμε, θα πνιγούμε. Πάρε βαθιά αναπνοή. Έτσι, βαθιά αναπνοή. Έτσι, καλύτερα είναι καλύτερα, Βιολέτα. Βιολέτα, με ακούς, σου λέω. Βοήθεια, βοήθεια, γείτονες. Βοήθεια, βοηθήστε μας. Βοήθεια, βοήθεια. Τι είναι αυτό? Εσύ. Φλόρ! Φλόρ! Αχ, Θεέ μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ, κάνε να τη βρω, βοήθησε με, σε παρακαλώ. Φλόρ, πρέπει να τη βρω οπωσδήποτε. Φλόρ, πού είσαι? Είσαι εδώ? Φλόρ!